Γεια σας παιδιά, MC Urban εδώ. Σήμερα παίζουμε ένα V1 με τον Jax. Είναι πάρα πολύ καλός, δεν το συζητάω. Τα πρώτα μου βίντεο είχα κάνει με αυτό εδώ το παιδί. Σας λέω, είναι απίστευτα καλός. Ήμασταν όλοι οι καλύτεροι trickshoters, CA, NOA, Legion, Heg. Όλοι μαζί και κάναμε trickshot, ήταν και αυτός. Ξέρουν όλες τις μεγάλες ομάδες. Αλλά είχε παρατήσει λίγο το Call of Duty και έπαιζε Counter Strike το τελευταίο καιρό. Επανήλθε, μου είχε πει ότι θα επανέλθει και όντως επανήλθε. Φύγαμε ρε. Θα χάσω σίγουρα γιατί είναι πάρα πολύ καλός αυτός. Σας το λέω, είναι καλά. Αυτός είναι απίστευτος δηλαδή. Πώς έχω γίνει έτσι εγώ, έχω σκουριάσει. Ωραία. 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 Είναι καλός γαμώτο, είναι καλός, κοίτα spawn trap. Είναι πάρα πολύ γαμάτος, δηλαδή... Το resolution το έχω βάλει έτσι για να μην κολλάει στο record. Ήταν ιδέα πάλι του Jax αυτό, γιατί και αυτός έχει μεγάλα προβλήματα με τα lag. Τέλος πάντων. Πού έχει πάει? Ωραία φίλε. Έλα ρε, έλα. Τι κάνει? Ωραία. Τι λες? Μαλακία έκανα. Γάμω την κατεμιά μου, καλύτερος παίκτης μου τυχε. Hi Jax. Πολύ ωραία. Ωραία παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε like, subscribe στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Peace!